Ανέλησε εμάς το σπάσιμο της καρέκλας. Με έβγαλε φωτογραφία. Πείτε μας λίγο, τι παίζει. Βίντεο είναι για πλάκα, πείτε. Για την καρέκλα τι παίζει. Για την καρέκλα τι έγινε, μου γνωρίζετε. Για τη λάμψη τι έχετε να πείτε. Ναι. Για τη λάμψη βλέπετε κυρία Ζωή. Τι τριάμψη. Τρία λάμψη. Είναι τρία λάμψη. Ο securitas άρθρο. Χθες που πήγε στο αστυνομικό τμήμα, το είδατε. Θες ήρθε ο Λάμψης. Ο Λάμψης ήρθε θες. Ακόμη, δεν έχεις παρατέταρτο και Πόσο. η λάμψη 7,5. Καλημέρα ζωή είναι αυτό και τώρα. Καλημέρα ζωή 6. Τι έγινε στο χθεσινό επεισόδιο, τι έγινε τώρα, δεν το χάσα το χθεσινό. Μικρό μου πόνι βλέπετε. Μικρό μου πόνι βλέπετε. Κυρία Ζωή, από πού είστε. Μικρό μου πόνι. Πείτε μας από πού είστε. Κύριε Ζωή, μικρό μου πόνι βλέπετε. Από πού είστε κυρία Ζωή. Από πού είστε. Από πού είστε. Μπόξεις. Από πού είστε, δείξτε μας εδώ. Δείξτε λίγο. Εντάξει, είστε Όχι, παιδιά. εύρωτα. Κυρία, από πού είστε. Από εδώ. Πού τα μάτια έχει τώρα, μη βρε. Στη Λαμία.